Cucina a la grec. Σήμερα αρνάκι με κυδόνια στο φούρνο. Έχουμε ανάψει τη φωτιά, ο φούρνος είναι έτοιμος και ξεκινάμε να μαρινάρουμε το αρνάκι. Χοντρό αλάτι, σκοτριμένο πιπέρι. Την άλλη πλευρά. Όπως έχουμε ξαναπεί, μας αρέσουν τα εποχιακά προϊόντα. Είναι η εποχή που βγαίνουν τα κυδόνια τώρα και αυτή η συνταγή είναι αγαπημένη της Μακεδονίας, την οποία συνηθίζουν πολύ να την κάνουν και με μοσχάρι. Εμείς επιλέξαμε να την κάνουμε με αρνές σήμερα. Διαλύουμε λίγη μουστάρδα, προσθέτουμε και λίγο μέλι, ξύδι, βάζουμε τα κομμάτια από το αρνάκι στο ταψί μας. Αφού τοποθετήσαμε τα κυδόνια, βάζουμε και τα λεμόνια. Έχουμε κόψει δύο λεμόνια και αυτά κυδονάτα. Βάζουμε 2-3 θελίδες σκόρδο μέσα στο ταψί. Ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με το αρνάκι. Και θα κόψουμε και το κρεμμύδι. Χοντροκομμένο το θέλουμε. Το βάζουμε και αυτό μέσα στο ταψί. Προσθέτουμε 2 κλαδάκια δεντρολίβανο, 3 κλαδάκια θυμάρι, λίγο δυόσμο. Το μείγμα της μουστάρδας με το μέλι και το ξύδι. Το τοποθετούμε πάνω στο αρνάκι ως επιτοπλίστων. Ελαιόλαδο βεβαίως. Θα τα σκεπάσουμε με λαδόκολλα πολύ καλά και αλουμινόχαρτο. Θα βάλουμε το φαγητό στο φούρνο για μία ώρα και κατόπιν θα το ξεσκεπάσουμε και θα συνεχίσουμε το ψήσιμό του για άλλη περίπου μισή ώρα. Σε μία μισή ώρα θα είμαστε έτοιμοι. Βρέχουμε τη λαδόκολλα όχι για κανένα άλλο λόγο, απλά μόνο και μόνο για να μπορούμε να τη στρώσουμε καλύτερα πάνω στο ταψί. Προστατεύει η λαδόκολλα το φαγητό. Τώρα θα στρώσουμε τη φωτιά για να βάλουμε το φαγητό στο φούρνο. Έχουμε απλώσει τη φωτιά, είναι πάρα πολύ δυνατή, θα αφήσουμε λίγο το φούρνο ανοιχτό. Έχουμε βάλει την πυροστιά και έχουμε τοποθετήσει το ταψί με το φαγητό μας πάνω. Θα περιμένουμε λίγο 5 λεπτά να ηρεμήσει λίγο ο φούρνος, κατόπιν θα το σφραγίσουμε, θα το κλείσουμε και θα το ξεχάσουμε για μία ώρα. Όπως είπαμε, βλέπετε την εικόνα του φαγητού μας, είναι έτοιμο, έχει μαλακώσει, το αρνάκι είναι έτοιμο, τα κυδόνια το ίδιο. Θα βάλουμε το φαγητό στο φούρνο να καραμελώσει για 20 λεπτά με μισή ώρα. Ξανακλείνουμε το φούρνο και περιμένουμε. Ήρθε η ώρα να βγάλουμε το φαγητό από το φούρνο. Το αρνάκι είναι λουκούμι. Αρωματικά, δεντρολίβανο, θυμάρι, τα λεμόνια, η μουστάρδα, το μέλι, πάρα πολύ ωραίο.
για αυθεντική ελληνική κουζίνα, παραδοσιακές συνταγές. Ακολουθήστε μας στο κανάλι μας στο YouTube, Σωτήρης Ευαγγέλου. Γεια και χαρά σε όλους!